Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 25ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Όπως έχουμε πει, σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε, αλλά κυρίως θα σχολιάσουμε και θα αναλύσουμε τις τελευταίες εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Δυστυχώς, χρειαστήκαμε περισσότερο χρόνο ώστε να αξιολογήσουμε κάποιες πληροφορίες και γι' αυτό δεν μπορέσαμε να αναρτήσουμε αυτό το επεισόδιο την Παρασκευή το βράδυ, αλλά σήμερα, Σάββατο απόγευμα. Σας ζητάμε να μας συγχωρέσετε, αλλά είναι προτιμότερο για εμάς να έχουμε σωστές πληροφορίες και ας μην είμαστε ακριβείς στην ώρα ανάρτησης του βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε, αλλά πρώτα απ' όλα θα ήθελα να αναφερθούμε και να σχολιάσουμε το επεισόδιο που συνέβη στα τέλη Ιανουαρίου. Ήταν Παρασκευή, 31 Ιανουαρίου, όταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ανέφεραν ότι το τουρκικό ερευνητικό πλοίο Orhun Reis, το οποίο ως εκείνη τη στιγμή πραγματοποιούσε έρευνες εντός της Κυπριακής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, κατευθυνόταν προς την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Πάμε να βλέπουμε και στο χάρτη μας τη συγκεκριμένη περιοχή και να δούμε τι ακριβώς συνέβη. Όπως μπορούμε να δούμε και όπως προείπαμε, το πλοίο Orhun Reis βρισκόταν εντός της Κυπριακής ΑΟΣ, αλλά κατευθύνθηκε δυτικά και τελικά εισήλθε εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Ας εστιάσουμε στην περιοχή και ας δούμε πρώτα ποια είναι η ελληνική υφαλοκρηπίδα. Με το μπλε χρώμα βλέπετε την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Με το κόκκινο χρώμα βλέπετε την τουρκική υφαλοκρηπίδα. Και τέλος, με το κίτρινο χρώμα βλέπετε την κυπριακή υφαλοκρηπίδα, παύλα αποκλειστική οικονομική ζώνη. Αφού η Κύπρος, σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών της Κύπρου, έχει ταυτίσει τα όρια των δύο αυτών θαλάσσιων ζωνών. Το τουρκικό πλοίο Orhun Reis, έχοντας ενεργοποιημένο το σύστημα AIS, το οποίο και δίνει το στίγμα του, εισήλθε εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας στην περιοχή όπου ενώνεται με την Κυπριακή. Άμεσα δόθηκε εντολή και απέπλευσε η φρεγάτα Νικηφόρος Φωκάς του ελληνικού πολεμικού ναυτικού, η οποία βρισκόταν στην Κάρπαθο, ώστε να το προσεγγίσει και να ελέγξει για ποιο λόγο εισήλθε. Εκτός από τη φρεγάτα, δόθηκε εντολή και σε ελληνικό πολεμικό αεροσκάφος τύπου F-16 να απογειωθεί και να σπεύσει στην περιοχή. Στο αεροσκάφος είχε τοποθετηθεί φωτογραφικός εξοπλισμός, ώστε να ληφθούν φωτογραφίες και να αποσταλούν τα δεδομένα στο ελληνικό κέντρο επιχειρήσεων. Εδώ να κάνουμε μια επισήμανση ότι το τουρκικό πλοίο και γενικά όλα αυτά τα πλοία δεν μπορούν να αναπνίξουν μεγάλη ταχύτητα. Όταν λοιπόν η ελληνική φρεγάτα έφτασε σε απόσταση κάποιων μιλίων, όπου είχε οπτική επαφή με το Orhun Reis και σύμφωνα πάντα με τις πληροφορίες που μετέδωσαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο κυβερνήτης μέσω ασυρμάτου ρώτησε αν το πλοίο είχε κάποιο πρόβλημα, αλλά δεν έλαβε ποτέ απάντηση. Μετά από λίγη ώρα, πάλι μέσω του ασυρμάτου, ζήτησε να αποχωρήσει από την περιοχή και να μην διεξάγει έρευνες εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας, καθότι αυτό είναι παράνομο. Τότε το τουρκικό πλοίο απάντησε ότι βρίσκεται εντός τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Μάλιστα αναφέρεται ότι αργότερα στην περιοχή έσπευσαν και δύο φρεγάτες του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Τελικά, το επεισόδιο έληξε την επόμενη ημέρα, αφού το τουρκικό πλοίο άλλαξε πορεία και ξαναμπήκε στην Κυπριακή ΑΟΣ. Θα ήθελα λοιπόν να σχολιάσουμε και να αναλύσουμε αυτό το επεισόδιο. Πρώτα απ' όλα να αναφερθώ στην πολύ κακή επικοινωνιακή πολιτική της ελληνικής κυβέρνησης, η οποία μέσω διαρροών κτλ. Στην αρχή έλεγε ότι το τουρκικό πλοίο παρασύρθηκε από την κακοκαιρία στην περιοχή και γι' αυτό εισήλθε στην ελληνική υφαλοκρηπίδα. Μετά ακούσαμε το σενάριο ότι μπήκε λόγω της κακοκαιρίας και για να μην μπλέξουν τα καλώδια που είχε απλώσει στη θάλασσα. Επίσης ακούσαμε ότι επειδή είχε το σύστημα εντοπισμού AIS ανοιχτό, αυτό σημαίνει ότι δεν εισήλθε με κακές διαθέσεις. Δυστυχώς, αν και μπορώ να κατανοήσω το λόγο που οι ελληνικές κυβερνητικές πηγές προσπάθησαν με τον τρόπο τους να δείξουν ότι η κατάσταση είναι ελεγχόμενη και διαχειριζόμενη με ψυχραιμία, νομίζω ότι ήταν μια πολύ κακή επικοινωνιακή πολιτική που δεν πρέπει να επαναληφθεί. Όσο για το τι πραγματικά έκανε εκεί το τουρκικό ερευνητικό, η άποψή μου είναι ότι δοκίμαζε την ετοιμότητα των ελληνικών στρατιωτικών δυνάμεων και την αποφασιστικότητα της ελληνικής κυβέρνησης. Ήταν ένα τεστ και ταυτόχρονα ένα μήνυμα, αφού συνέβη ανήμερα της επετείου της κρίσης των ημείων. Θα ήθελα επίσης να πω και για τα διάφορα σχόλια που διάβασα στα social media, για το ποια θα έπρεπε να είναι η αντίδραση της Ελλάδας.
Σε πολλά από αυτά, οι χρήστες μιλούσαν με πολεμική ρητορική, γι' αυτό ξεκαθαρίσουμε και πάλι κάποια πράγματα. Το τουρκικό ερευνητικό έπλεε σε διεθνή ύδατα. Διεθνή ύδατα και όχι ελληνικά. Άλλο τα χωρικά ύδατα, άλλο η υφαλοκρηπίδα και άλλο η αποκλειστική οικονομική ζώνη, όπως έχουμε πει. Η παράνομη πράξη λοιπόν του τουρκικού πλοίου θα ήταν αν έκανε έρευνες εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας και όχι το ότι απλά έπλεε σε αυτήν. Αλλά και ακόμα και αυτό δεν είναι απόλυτα σωστό, καθότι η ελληνική πλευρά δεν έχει οριοθετήσει μεσεδεταγμένη στην υφαλοκρηπίδα της ή την αποκλειστική οικονομική ζώνη της. Ενώ η Τουρκία με το μνημόνιο που συμφώνησε με τη Λιβύη έχει καταχωρήσει την περιοχή ως δική της. Και όπως ήδη ξέρετε, οι συνταγμένες αυτές της συμφωνίας έχουν σταλεί στα Ηνωμένα Έθνη για να καταχωρηθούν. Η Ελλάδα δυστυχώς δεν έχει κάνει τίποτα ως προς αυτό το θέμα, τουλάχιστον ακόμα. Πάμε λοιπόν να δούμε και τις τρέχουσες εξελίξεις. Από πλευράς πολιτικών δηλώσεων δεν έχει αλλάξει κάτι ως προς την ουσία, αλλά έχει αλλάξει ως προς την ποσότητα. Η Τουρκία, με δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών Μevlut Çavuşoğlu, του Υπουργού Αμήνης Hulusi Akar, αλλά και του ίδιου του Τούρκου Προέδρου Tayyip Erdogan, ανοίγει πολλά θέματα με την Ελλάδα, όπως η μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης, η αποστρατιωτικοποίηση των ελληνικών νησιών, η υφαλοκρηπίδα κτλ. Και φυσικά επιμένει στην αποστολή ερευνητικού πλοίου στην περιοχή που συμφώνησε με το μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης αλλά και στην θαλάσσια ζώνη της Λιβύης. Από αυτά που αξίζουν να επισημαθούν είναι α. Η επίσκεψη του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Mevlut Çavuşoğlu στην Αλβανία, ώστε να κανονιστεί η επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου Tayyip Erdogan. Β. Η παρουσία και οι ομιλίες Ελλήνων δημάρχων της Θράκης σε αλυτρωτική συγκέντρωση στην Τουρκία, που στόχο έχουν μια ανεξάρτητη Δυτική Θράκη. Γ. Η δήλωση Ερντογάν για τη μη παρουσία Ελλήνων και Τούρκων στην περιοχή των Ημίων. Δ. Η δήλωση και πάλι του Τούρκου Προέδρου ότι η Ελλάδα αρχίζει σιγά σιγά και αποδέχεται το καθεστώς που κήρυξε η Τουρκία στην Ανατολική Μεσόγειο. Ε. Η δηλώση του Τούρκου Υπουργού Αμήνης Hulusi Akar για αποστρατιωτικοποίηση των 16 από τα 23 νησιά που, όπως αναφέρει, έχει τοποθετήσει στρατό η Ελλάδα, αλλά και ότι χωρίς τη συμμετοχή της Τουρκίας δεν θα γίνει τίποτε ούτε στο Αιγαίο, ούτε στην Ανατολική Μεσόγειο, ούτε στην Κυπριακή ΑΟΣ. Σίγμα-ΤΑΦ, η αγορά του τρίτου γεωτρύπανου από την Τουρκία. Από την πλευρά της η Ελλάδα βρήκε πολύ μεγάλη συμπαράσταση από τις ΗΠΑ. Και έτσι είχαμε α. Τον Αμερικανό πρέσβη Τζέφρι Πάιατ να δηλώνει ξεκάθαρα ότι τα ελληνικά νησιά έχουν και υφαλοκρηπίδα και αποκλειστική οικονομική ζώνη, και β. Τον Αμερικανό γερουσιαστή Μπομπ Μενέντες να παίρνει ξεκάθαρη θέση υπέρ της Ελλάδας ως προς το ποιος δημιουργεί προβλήματα στην Ανατολική Μεσόγειο, και επίσης είχαμε και μια έκθεση της αμερικανικής ΜΚΟ RAD Corporation, στην οποία αναφέρεται μεγάλη πιθανότητα στρατιωτικού πραξικοπήματος στην Τουρκία. Από πλευράς Ελλήνων πολιτικών, οι δηλώσεις ήταν κυρίως ώστε να αντικρούσουν τις δηλώσεις των Τούρκων, και αυτό που εμείς θα επισημάνουμε κυρίως είναι η θέση της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη, αλλά και του κύριου Γιώργου Παπανδρέου στο συνέδριο του ΕΛΙΑΜΕΠ για τα ελληνοτουρκικά, η οποία ήταν κοινή και έλεγε ότι η Ελλάδα έχει συμφέρον να προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Τέλος, να επισημάνουμε επίσης και κάτι της τελευταίας στιγμής που προκάλεσε αίσθηση: η Τουρκία για τον εορτασμό των 68 ετών συμμετοχής της στο ΝΑΤΟ ανάρτησε μια φωτογραφία στην ιστοσελίδα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, όπου όλη η Κύπρος εμφανίζεται τουρκική, με κόκκινο χρώμα. Προχωράμε. Στο στρατιωτικό σκέλος, η Τουρκία επιμένει στις παραβιάσεις του ελληνικού εναέριου χώρου, κυρίως πάνω από μικρά νησιά όπως οι Ινούσες, το Φαρμακονήσι κτλ. Όλες οι πληροφορίες των μαζικών μέσων ενημέρωσης αναφέρουν ότι υπάρχει τεράστια αύξηση των παραβιάσεων που πολλές φορές εισέρχονται και στη φάση της εμπλοκής ελληνικών και τουρκικών αεροσκαφών, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, καθότι ο κίνδυνος ενός ατυχήματος είναι ορατός όταν μιλάμε για εμπλοκή αεροσκαφών που φέρουν πυρομαχικά. Ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο θα σχολιάσουμε και παρακάτω, είναι η μετακίνηση τουρκικών στρατιωτικών δυνάμεων από την περιοχή του Εύρου, αλλά όπως αναφέρεται και από την περιοχή της Κύπρου προς το Ιντλίπ της Συρίας. Από την πλευρά της, η Ελλάδα προετοιμάζεται και εκπαιδεύει συνεχώς το στρατιωτικό προσωπικό της και ιδίως το ναυτικό τμήμα. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αυτές τις ημέρες διεξήχθη η ναυτική άσκηση Λόγχη στην περιοχή του Μυρτώου Πελάγους, όπου λαμβάνουν μέρος δυνάμεις επιφανείας, δηλαδή φρεγάτες, πυραυλάκατη κτλ., και γίνεται χρήση πραγματικών πυρών.
Η άσκηση Αναπνευστήρ στην περιοχή δυτικά, νότια και ανατολικά της Κρήτης, όπου λαμβάνουν μέρος υποβρύχια του ελληνικού πολεμικού ναυτικού. Πάμε λοιπόν να σχολιάσουμε και να αναλύσουμε κάποια από αυτά που είπαμε. Δεν θα σχολιάσουμε καθόλου τις πολιτικές δηλώσεις σε αυτό το επεισόδιο, αλλά θα δούμε τα υπόλοιπα θέματα. Πρώτα απ' όλα να σχολιάσουμε την απόσυρση και μετακίνηση μονάδων του τουρκικού στρατού από την περιοχή του Εύρου προς τη Συρία. Κάποιοι αναλυτές λένε ότι αυτό γίνεται ώστε να αποκτούν πολεμική εμπειρία οι στρατιώτες και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα επιστρέφουν και πάλι στην περιοχή του Εύρου. Προσωπικά δεν θα διαφωνήσω ότι μπορεί να γίνεται και γι' αυτό, αλλά πιστεύω ότι γίνεται κυρίως γιατί ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν αντιμετωπίζει μεγάλο πρόβλημα στη Συρία. Η αποστολή φιλοτουρκικών δυνάμεων από τη Συρία στη Λιβύη αποδυνάμωσε την Τουρκία στην περιοχή και αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο Σύρος πρόεδρος Άσαντ, που εξαπέλυσε μια ευρεία επίθεση και ανεκατέλαβε σημαντικά τμήματα γης στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή ο Τούρκος πρόεδρος φαίνεται ότι θα χάσει όλη αυτή την περιοχή στη βορειοδυτική Συρία και προσπαθεί με ό,τι μέσο διαθέτει να την κρατήσει. Ακόμα και μεγάλες χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Γερμανία, η Γαλλία μπήκαν στο παιχνίδι συμπαράστασης της Τουρκίας εναντίον του Άσαντ και της Ρωσίας. Γνώμη μου είναι ότι δύσκολα θα παραμείνει η περιοχή υπό τουρκική κυριαρχία και ότι ο Τούρκος πρόεδρος ρισκάρει μια μεγάλη κρίση στη σχέση του με τη Ρωσία. Οπότε η μετακίνηση στρατιωτικών δυνάμεων από τον Εύρο δεν είναι θέμα απόκτησης πολεμικής εμπειρίας, αλλά αναγκαία ώστε να ενισχυθούν οι τουρκικές δυνάμεις στη Συρία. Ως προς το θέμα των παραβιάσεων του ελληνικού εναέριου χώρου, να υπενθυμίσουμε α. ότι ο εναέριος χώρος είναι στα 10 ναυτικά μίλια από την ακτογραμμή και όχι στα 6 ναυτικά μίλια όπως τα χωρικά ύδατα, και β. ότι με τις ταχύτητες που αναπτύσσουν τα αεροσκάφη, μιλάμε ότι μια παραβίαση, για παράδειγμα πάνω από το μικρό νησί των Νησών, διαρκεί από κλάσματα του δευτερολέπτου μέχρι 1-2 δευτερόλεπτα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι παραβίαση, αλλά μέχρι να σηκωθεί υπό ελληνικό αεροσκάφος, το τουρκικό έχει φτάσει ήδη στη Ρόδο. Ως προς το θέμα των στρατιωτικών ασκήσεων που πραγματοποιεί η Ελλάδα, η γνώμη μου είναι ότι θα πρέπει οι επιτελείς των σωμάτων να έχουν υπόψη τους την εκπαίδευση και των χερσαίων δυνάμεων εκτός των ναυτικών. Πολλές φορές αυτό που βλέπουμε δεν είναι αυτό που φαίνεται. Υπάρχει και η τέχνη της εξαπάτησης. Μπορεί κάποιος να μας προετοιμάζει για το σημείο Α και τελικά να επέμβει στο σημείο Β, όπου θα μας βρει αποδυναμωμένους ή απροετοίμαστους, καθότι έχουμε ρίξει το βάρος μας στο σημείο Α. Αυτός είναι και ο στρατηγικός σχεδιασμός. Αγαπητοί φίλοι, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού επεισοδίου. Θα συνεχίσουμε την Τρίτη με ένα ακόμα επεισόδιο για τις τελευταίες εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Από αυτή τη εβδομάδα όμως, τα επεισόδια που αφορούν τις τελευταίες καθημερινές εξελίξεις δεν θα είναι στο playlist της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις, αλλά στο γενικό playlist Geopolitical, καθώς και στο News and Politics. Πάμε λοιπόν, όπως κάνουμε κάθε φορά, να σας ευχαριστήσουμε πολύ που μας παρακολουθήσατε, να σας ζητήσουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook, αλλά και να κοινοποιείτε τα βίντεό μας στα social media. Θα τα πούμε και πάλι την Τρίτη, όπου θα συνεχίσουμε το σημερινό σχολιασμό και την ανάλυση μας, κυρίως για το πού θα το πάει η Τουρκία. Σας ευχόμαστε να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο.